Κάποια επιπλέον σημεία που χρειάζονται προετοιμασία πριν τη συνέντευξη είναι οι απαντήσεις που θα δώσετε στις ερωτήσεις που μπορεί να σας τεθούν. Οι ερωτήσεις που θα θέλατε να κάνετε στο συνεντευκτή σας στο τέλος της συνέντευξης. Επίσης, θα χρειαστεί να φροντίσετε να πάρετε μαζί σας μερικά αντίγραφα του βιογραφικού σας. Να φτάσετε έγκαιρα στο χώρο που έχει καθοριστεί για τη συνέντευξή σας. Να παρουσιαστείτε στη συνέντευξη με την κατάλληλη εμφάνιση. Κάντε κλικ στις διαθέσιμες επιλογές για να δείτε περισσότερες πληροφορίες. Προετοιμάστε τις απαντήσεις σας με κάποιον που θα αξιολογήσει τα λεγόμενα και τη γλώσσα του σώματός σας. Αν υπάρχουν κάποια κενά στην επαγγελματική σας πορεία, φροντίστε να είστε έτοιμοι να εξηγήσετε το λόγο. Λάβετε υπόψη ότι ο συνεντευκτής θα χρησιμοποιήσει ως βάση για τις ερωτήσεις του τις πληροφορίες που αναφέρετε στην αίτησή σας. Προσπαθήστε να ενισχύετε πάντα τις απαντήσεις σας με παραδείγματα από την εργασιακή σας εμπειρία. Συνηθίζεται προς το τέλος της συνέντευξης ο συνεντευκτής να ρωτάει τον υποψήφιο αν έχει να κάνει κάποιες ερωτήσεις. Καλό θα είναι να έχετε σκεφτεί μερικές πριν πάτε στη συνέντευξη. Η έρευνά σας για την εταιρεία θα σας βοηθήσει, αλλά θα μπορούσατε να ρωτήσετε κάτι για τη θέση, όπως τι προσδοκούν να επιτύχετε τους πρώτους μήνες. Μην παραλείψετε να ρωτήσετε για το επόμενο στάδιο της διαδικασίας επιλογής. Εφόσον δεν γνωρίζετε αν στη συνέντευξη θα παρευρεθούν ένας ή περισσότεροι άνθρωποι, καλό είναι να έχετε μαζί σας επιπλέον αντίγραφα του βιογραφικού σας σε περίπτωση που χρειαστούν. Η προνοητικότητά σας θα εκτιμηθεί. Υπάρχουν οργανισμοί στους οποίους η εμφάνιση των εργαζομένων είναι πολύ σημαντική και γι' αυτό είναι προτιμότερο να εμφανιστείτε για τη συνέντευξη ντυμένοι καλά, αποφεύγοντας τις υπερβολές. Ο γενικός κανόνας όσον αφορά τη σωστή εμφάνιση είναι: ντυθείτε ανάλογα με το ύφος του οργανισμού και τη θέση που διεκδικείτε. Ειδικότερα όσον αφορά την εμφάνισή σας, θα πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Είναι σημαντικό να είστε καθαροί, περιποιημένοι και καλοντυμένοι. Επομένως, φροντίστε την προσωπική σας υγιεινή. Αν θέλετε να φορέσετε άρωμα, θα πρέπει να είναι κάτι πολύ διακριτικό. Αποφύγετε να καπνίσετε πριν τη συνέντευξη, γιατί η μυρωδιά του καπνού μπορεί να είναι πολύ δυσάρεστη για το συνεντευκτή. Οι γυναίκες υποψήφιες θα πρέπει να αποφύγουν τα πολλά κοσμήματα και το έντονο μακιγιάζ. Όσον αφορά το ντύσιμό σας, θα πρέπει να φροντίσετε σε γενικές γραμμές τα ρούχα σας να είναι καθαρά και καλοσιδερωμένα. Αποφύγετε τα τζιν, το εκεντρικό ή προκλητικό ντύσιμο. Μία ασφαλής επιλογή είναι ένα κλασικό κοστούμι ή ταγέρ για τις γυναίκες. Ιδανικά, θα πρέπει να προσαρμόσετε τον ντύσιμό σας στο ύφος του οργανισμού στον οποίο απευθύνεστε. Τέλος, λίγο πριν την είσοδό σας στο χώρο της συνέντευξης, μην παραλείψετε να κλείσετε το κινητό σας ή οποιαδήποτε ηλεκτρονική συσκευή μπορεί να σας διακόψει κατά τη διάρκεια της συνέντευξης. Κάντε κλικ στις διαθέσιμες επιλογές για να δείτε περισσότερες πληροφορίες. Λάβετε υπόψη ότι δεν έχουν όλοι οι οργανισμοί το ίδιο ύφος. Αν έχετε τη δυνατότητα, δείτε τι φορούν οι άνθρωποι που εργάζονται ήδη στον οργανισμό που πρόκειται να πάτε για συνέντευξη. Αν είστε υποψήφιοι για μια θέση που προϋποθέτει παρουσιάσεις σε πελάτες, ντυθείτε πιο καλά. Αν πρόκειται για μια εσωτερική διοικητική θέση, ενδεχομένως να μπορεί να επιτρέπετε να ντυθείτε λίγο πιο ανάλαφρα.